belongs to their family. Okay. So you said that when you were first married, there was a house here. Ήταν όχι το σπίτι ολόκληρο, μόνο το τσιμέντο χάμου. Just το τσιμέντο, το δάπεδο. Όχι, το σπίτι είχε πέσει με το σεισμό. Not the actual house, but the cement. Foundation. Το 73 the earthquake. Το σπίτι είχε πέσει με το σεισμό και είχε μείνει το κάτω, το δάπεδο. In 53, the house fell down with the earthquake. So it was just the cement. Okay, that's interesting. Ναι, και ήταν το μιτζού το σπίτι, λέγανε, ήταν αυτό. Και έμενε η πεθερά μου, μένανε τα καλοκαίρια εδώ η πεθερά μου. Πρώτα, πριν από το σεισμό. Λοιπόν, και τούτο. Έλα να είδετε το πηγάδι τώρα. Come and see the kids, come and see the weather. Okay. So it was the same about the earthquake. Okay. The same about the earthquake. Written into it. Okay, so this was a well, and now it's got bay leaves growing out of it. This is bay leaves, yeah. And on the side of the well is the name of Vlahiotis. Oh, smells good. So you think if she takes something to rub it, you can get the name John Vlahiotis there. Ιωάννης Βλαχιώτης 1800. It has his name. 31, 1831, 1832. κάπου εκεί 38, κάπως έτσι έγραφε, αλλά τώρα δεν το βλέπω. Εδώ είναι. Και δεν φαίνεται. Και να παραφέρω μια σκούπα να το τρίψουμε. Great. Κάπου εδώ, γιατί έφυγε, δεν ξέρω μετά από τόσα χρόνια. Μα πόσα χρόνια είναι γραμμένο? Από το 1830. Και φαίνεται τώρα. Φαινότανε. Εγώ μέχρι πρόσφατα το βλέπαμε εμείς, εγώ το έχω ειδεί. Ναι, και εκεί. Είναι καθόλου. Μα δεν ξέρω. I can think I can see the letters here. But unfortunately... Εδώ πρέπει να είναι, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν φαίνεται.